Εμείς ετοιμαστήκαμε να έρθουμε να παίξουμε. Ανεξάρτητα από το αν θεωρούμε και αν πρέπει να συγχαρούμε και τη συντριπτική πλειοψηφία των υπόλοιπων ομάδων, μεταξύ των οποίων και Όφη και άλλοι ανταγωνιστές, που κατάλαβαν ότι οποιαδήποτε παρέμβαση στο αθλητικό γεγονός από την πολιτεία ξεπερνάει τα εσκαμμένα. Αυτός ήταν ο λόγος. Εμείς και προετοιμαστήκαμε να παίξουμε και θα ερχόμασταν να παίξουμε και δεν κρυφτήκαμε ποτέ πίσω από προβλήματα ή πίσω από δικαιολογίες. Αυτό είναι το ένα γεγονός. Η ομάδα έδωσε απαντήσεις στο γήπεδο, θα μπορούσε να μην τις δώσει, θα μπορούσε να χάσει, θα μπορούσε να έρθει ισοπαλία. Αυτά όλα είναι μέσα στο ποδόσφαιρο. Έχουμε αδικήσει και εμείς τον εαυτό μας και η ομάδα πολλές φορές θεωρώ ότι έχει πάρει λιγότερα από αυτά που αξίζει στον αγωνιστικό χώρο, αλλά αυτά δεν έχουν καθόλου σημασία μπροστά σε ένα γενικότερο καλό και σε μια γενικότερη συσπήρωση που πρέπει να έχει το ελληνικό ποδόσφαιρο, το οποίο έχει αλλάξει επίπεδο. Πλησιάζει την top δεκάδα των ευρωπαϊκών πρωταθλημάτων, έστω και χωρίς τη βοήθεια της ΑΕΚ. Δείχνουν όλοι ότι κινούνται προς την ίδια κατεύθυνση, ακόμα και με τις διαφωνίες μας. Η κεντρική κατεύθυνση του ελληνικού ποδοσφαίρου είναι προς ένα ποδόσφαιρο με αυτοδιοίκητο, προς ένα ποδόσφαιρο με αρχές, που όλοι πληρώνουν τα λάθη τους, αλλά τα πληρώνουν από τις αρχές του ποδοσφαίρου, όχι 2 και 3 φορές και παράλογα. Αυτά θεωρώ θα συζητήσουμε και θα συμφωνήσουμε τη Δευτέρα. Τώρα από εκεί πέρα είχαμε πάλι έτσι την απομόνωση της ΑΕΚ. Για μας είναι λογικό, παιδιά. 10 χρόνια τώρα ο ΠΑΟΚ από την ΑΕΚ έχει χάσει έναν στους 4 τελικούς και ένα κλεμμένο πρωτάθλημα. Όλα τα υπόλοιπα τα έχει κερδίσει. Είναι λογικό να έχουν τον καημό τους, να έχουν την εκδικητικότητά τους. Θεωρώ ότι όχι οι ομάδες, όχι οι σύλλογοι, όχι ο κόσμος της ΑΕΚ, αλλά οι διοικήσεις που παίρνουν κάποιες αποφάσεις γελιοποιούνται. Αυτό συνέβη και χθες. Προχωράμε, θα συζητηθούν τα άλλα τη Δευτέρα. Μία ερώτηση εγώ μόνο θέλω να κάνω. Ο Λουτσέσκου έγινε Ιβάν Σαββίδης. Δηλαδή τον είδαμε έξω από το λεωφορείο να μην ακουμπάει καν το σκαλοπάτι των αποδυτηρίων και να φυλάει τους παίκτες. Επειδή τον ψήφισαν από κοντά. Πώς το έζησε όλο αυτό? Με πολύ πόνο. Ο Ρασβάν είναι ένας άνθρωπος που τα ξέρει τα λάθη του, τα αναγνωρίζει. Δεν μπορεί την υποκρισία, δεν μπορεί κάποιοι να γίνονται μιξοπαρθένες όποτε τους βολεύει και όποτε τους βολεύει να έχουν λίγο ελαστικότερη ηθική. Αυτό συνέβη στην δική του περίπτωση. Ξαφνικά στην ΑΕΚ ξέχασαν, ας πούμε, ότι ένας προπονητής μπορεί να αντιδράσει λανθασμένα όπως ο δικός τους πέρυσι. Θεωρούν ότι το να αρχίσουμε τις καταγγελίες ο ένας τον άλλον θα πάει το ποδόσφαιρο σε καλύτερο επίπεδο. Έτοιμοι είμαστε και γι' αυτό. Δεν μας πειράζει που πάντα σε εμάς δοκιμάζονται οι αντοχές. Εμείς σηκωνόμαστε πιο δυνατοί. Πρέπει να το θυμάται η ΑΕΚ από το 2018, πότε ξανασήκωσε κεφάλι απέναντί μας. Και σας λέω, εμείς από την ΑΕΚ τα τελευταία 10 χρόνια, είτε εκλογική διαδικασία, είτε τίτλο που διεκδικήσαμε, χάσαμε έναν στους 4 τελικούς. Και κανέναν πρωτάθλημα πέρα από τον κλεμμένο. Αυτό να θυμούνται. Μετά από όλα αυτά, γιατί έχουν γίνει αρκετά τον τελευταίο καιρό και μαζεμένα κιόλας, τι έχει διδαχθεί ο ΠΑΟΚ σε ό,τι αφορά τη δική του στάση απέναντι στους υπόλοιπους και αν θέλετε απέναντι στην ΑΕΚ? Σας το είπα αμέσως τότε, ότι και το έχουμε πει με ανακοινώσεις. Εμείς έχουμε αδικήσει τους εαυτούς μας και ξέρουμε να πληρώνουμε τα λάθη μας πολλές φορές. Άλλες φορές έχουμε αδικηθεί, ξέρουμε να σκύβουμε το κεφάλι και να αντιπαρερχόμαστε τις όποιες δυσκολίες και την όποια προσπάθεια να μας τιμωρήσουν πιο σκληρά από ό,τι είναι το συνηθισμένο. Αυτό που ξέρει ο ΠΑΟΚ είναι ότι όταν ενώνεται, όταν σκύβει το κεφάλι ακόμα και όταν όλοι θα έχαναν τα λογικά τους, ο ΠΑΟΚ ξέρει να τα διατηρεί και να σηκώνεται πιο δυνατός. Αυτό που ζητάμε και από το δικό μας κόσμο είναι να αντιλαμβάνεται ότι δεν μπορούμε να τα κάνουμε πάντα όλα τέλεια. Θα γίνουν και λάθη, θα χαθούν και μεταγραφικές περίοδοι, θα διορθωθούν σε άλλες. Θεωρώ ότι ήδη οι διορθώσεις που έπρεπε να γίνουν το Γενάρη ήδη αποδίδουν και είναι καλό να στρέψουμε τους προβολείς εκεί. Σας είπα όμως, η εκδικητικότητα με την οποία η ΑΕΚ θέλει να αντιπαρατεθεί στον ΠΑΟΚ επειδή επί 10 χρόνια δεν μπορεί να σηκώσει κεφάλι απέναντί του, θα τη βρει μπροστά της. Δεν είναι σωστός τρόπος αντιπαλότητας αυτός. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.